Γεια σας, σήμερα θα σας δείξω το unboxing του Dirt 3 Complete Edition. Μου ήρθε σήμερα, μετά από 1,5 μήνα, επιτέλους. Εδώ έχει κάποιες κριτικές, Gymkhana, Rally και έχει και split screen. Best Driving Game από το GameSpot και έχει και VIP Pass. The full Dirt 3 experience includes over 20 pounds worth of extra content. Δηλαδή έχει μέσα όλα τα DLC που έχουν βγει για αυτό το παιχνίδι. 9/10, 9/10, 94%. Οπότε πάμε να τα ανοίξουμε. Περιμένετε. Ένα χρωμό βιβλιαράκι και το VIP Pass για το online και τα DLC man. Αυτά είναι. Ευχαριστώ που είδατε το unboxing. Γεια σας.